Θα μπορούσε μια απολαυστική καθημερινή μας συνήθεια να γίνει πηγή υγείας και μακροζωίας? Μήπως η ίδια η καθημερινή συνήθεια μπορεί να γίνει παράλληλα και πηγή εισοδήματος? Ονομάζομαι Λία Γουριώτη και πάντα αναζητούσα προϊόντα που βοηθούν στην υγεία, την ευεξία και τη μακροζωία. Παράλληλα όμως ερευνούσα τις δυνατότητες δημιουργίας εισοδήματος που υπάρχουν σε αυτό το χώρο. Πρόσφατα ανακάλυψα το ιδανικό προϊόν. Ποιο είναι αυτό και πώς πέραν από την υγεία μπορεί να γίνει και πηγή εισοδήματος για εσάς? Ο καφές. Γιατί συνδυάζει απόλαυση και τόνωση και το καταναλώνει το 95% των ανθρώπων. Η καφεΐνη όμως δημιουργεί διάφορα προβλήματα στην υγεία που οι περισσότεροι από εμάς αγνοούν. Αλλάζει το pH του αίματος, το κάνει όξινο και αυτό έχει σαν συνέπεια την εξασθένηση του ανοσοποιητικού μας συστήματος. Το 1993, μία ερευνήτρια εταιρεία έκανε μία παγκόσμια καινοτομία. Δημιούργησε το μαγικό συνδυασμό καφές με γανόδερμα. Τι είναι όμως αυτό και πώς ωφελεί την υγεία μας? Το γανόδερμα αποτελεί τη νούμερο 1 εξισορροπητική τροφή στον πλανήτη. Κάποια από τα ωφέλη που προσφέρει στον οργανισμό μας είναι τα εξής. Εξισορροπεί την αρτηριακή πίεση, μειώνει τη χολυστερόλη, εξισορροπεί τα επίπεδα ζαχάρου, μειώνει την κόπωση, καταπολεμά τα καρκινικά κύτταρα, καταπολεμά την αϊπνία, συμβάλλει στην αντιμετώπιση της ανδρικής ανικανότητας, της παχυσαρκίας, της αρθρίτιδας, της αιμινόπαυσης και άλλα. Και γενικά αποτοξινώνει και αναπλάθει τα κύτταρα. Πώς όμως αυτός ο καφές, εκτός από τα ωφέλη στην υγεία μας, μπορεί να γίνει και πηγή εισοδήματος για εμάς? Συμπληρώνοντας τα στοιχεία σας στη φόρμα δίπλα, θα παρακολουθήσετε εντελώς δωρεάν ένα πλήρως αναλυτικό βίντεο που θα σας παρουσιάσει αυτή τη νέα ιδέα για να σχηματίσετε τη δική σας άποψη. Σήμερα περισσότερο από ποτέ υπάρχει ανάγκη όλων μας για επιπλέον εισόδημα. Θα μάθετε πως αυτός ο υγιεινός καφές μπορεί εκτός από την υγεία σας να αλλάξει και τα οικονομικά σας. Θα σας σταλούν επίσης και τα δικά μου προσωπικά στοιχεία στο email σας για να σας απαντήσω σε πιθανές ερωτήσεις. Συμπληρώστε λοιπόν τα στοιχεία σας, δείτε το αναλυτικό βίντεο και θα τα πούμε σύντομα.